Δυστυχώς, το ποσοστό γυναικών που επηρεάζονται από σεξουαλικές διαταραχές στην Ελλάδα ανέρχεται στο 41%. Σήμερα υπάρχει επιστημονική μέθοδος που βοηθά οποιαδήποτε γυναίκα να εκτιμήσει τη σεξουαλική της λειτουργικότητα. Με την καθοδήγηση του ειδικού, λαμβάνοντας υπόψη παράγοντες όπως αν είναι ικανοποιημένη από τη σεξουαλική της λειτουργία, αν όχι, εδώ και πόσο χρονικό διάστημα συμβαίνει αυτό, αν θα ήθελε να συζητήσει τα παραπάνω θέματα με τον γιατρό της, ποιο πρόβλημα συγκεκριμένα αντιμετωπίζει σχετικά με τη σεξουαλική της λειτουργία, παραδείγματος χάριν έλλειψη ή μείωση της σεξουαλικής επιθυμίας, μειωμένη αίσθηση στα γεννητικά όργανα, μειωμένη ήγρανση στον κόλπο, δυσκολία επίτευξης οργασμού ή πόνο κατά την επαφή. Αν ενδιαφέρεστε για θέματα διερεύνησης και αντιμετώπισης σεξουαλικών δυσλειτουργιών σύμφωνα με την τελευταία λέξη της ιατρικής επιστήμης παγκοσμίως, τότε επικοινωνήστε μαζί μου.